Γεια σας. Είμαι εδώ για να σας παρουσιάσω αυτό το DVD. Σπάνιο συλλεκτικό και ανέκδοτο υλικό. Τώρα, με τα ίδια σας τα μάτια, έχετε και εσείς τη δυνατότητα να το απολαύσετε μέσω πλουσίων οπτικοακουστικών θεμάτων. Σε περίπτωση όμως που με βαρεθήκατε, πατήστε εδώ. Αν πάλι όχι, επιτρέψτε μου να συνεχίσω με μια μικρή περίληψη για το τι πρόκειται να δείτε. Πρώτη σας επιλογή, ένα ντοκουμέντο από τη Μικρασιατική καταστροφή. Μπορείτε να δείτε πλάνα από τον Αύγουστο του 1922 και πιο συγκεκριμένα την κατάληψη του Αφιών Καραχισάρα από τους Τούρκους, τη Σμύρνη να καίγεται, τον ξεριζωμό του πληθυσμού της Μικράς Ασίας με πλοία συμμάχων, πρόσφυγες στη Μακεδονία και τέλος πρόσφυγες στην Θεσσαλονίκη. Ιερά Μονή Βατοπεδίου. Σπάνιες αερολήψεις και εσωτερικά πλάνα από την Ιερά Μονή Βατοπεδίου του 1977. Θα μπορούσε κανείς να το ονομάσει και βίντεο άλμπουμ. Και μία παρατήρηση. Μέσα στα πλάνα θα δείτε ένα καταπληκτικό ρολόι που στόλιζε την Ιερά Μονή. Αυτό το ρολόι βρείτε το σε πιο σύγχρονη λήψη ή φωτογραφία και στείλτε το μας με email. Εμείς ψάξαμε και σε λήψεις και σε φωτογραφίες και δεν το βρήκαμε πουθενά, ελπίζοντας ότι είναι κάπου για επισκευή και δεν έχει δοθεί σε κανένα μουσείο. Το Τίγρης του ελληνικού μπάσκετ. Συνέντευξη με τον Βαγγέλη Αλεξανδρή. Βουβός κινηματογράφος. 2 από τις 10 πρώτες μονόλεπτες ταινίες που προβλήθηκαν στην ιστορία του κινηματογράφου από τους αδερφούς Λουμιέρ, παραγωγής 1895. Παρατηρήστε ότι η κάμερα δεν κινείται και έτσι οι ηθοποιοί προσπαθούν να μένουν μέσα στο χώρο λήψης. Ο κόσμος εντυπωσιάστηκε όταν είδε ανάποδα την ταινία «Το γκρέμισμα ενός τοίχου». Έτσι λοιπόν η πρώτη επαφή του ανθρώπου με τον κινηματογράφο ήταν άκρως πετυχημένη. Στιγμιότυπα από την ταινία του Μελιέ «Η κατάκτηση του Βορείου Πόλου», παραγωγής 1912. Προσέξτε τα τρίκ. Είναι τα πρώτα που είδε ο άνθρωπος και σε αυτά οφείλεται η αναγέννηση του κινηματογράφου. Χάρολντ Λόιντ, όχι Τσάρλι Τσάπλιν. Βέβαια είναι σαν να βλέπεις Τσάπλιν, αλλά ο τύπος μας είναι Ιταλός. Λιγνό χωρίς χοντρό. Οι προσπάθειες του Στάνλεϊ Λόρελ να γίνει στάρ πριν γνωρίσει τον όλοι. Ιστορικές ταινίες. Το θωρηκτό Ποτέμκιν. Το ιστορικό αριστούργημα του Σεργέη Άιζενστάιν, μέσα από το οποίο αποθεώνει τη δύναμη του ιδεολογικού του μοντάζ και δίνει ένα μάθημα ρυθμού, αυστηρότητας, πλαστικότητας και ακρίβειας της κινηματογραφικής σκηνοθεσίας, κορυφαία έκφραση της οποίας είναι η σκηνή των σκαλιών της Οδυσσού, αποσπάσμα της οποίας θα δείτε στο DVD. Ακόμη δείτε Καμπύρια, τον Πιέρο Φόσκο και Τζιοβάνι Παστρόνε, παραγωγής 1913. Το στιγμιότυπο από το ξάφνιασμα που προκαλεί η έκρηξη του ηφαιστείου Έτνα. Διεθνή επίκαιρα με θέματα της δεκαετίας του 50. Το πρώτο επιβατικό αεροπλάνο. Και να φανταστεί κανείς ότι όλα άρχισαν τόσο απλά στις αερομεταφορές. Το πρώτο Β-52. Πού να φανταστεί κανείς τι κακό θα έκανε αυτό το αεροπλάνο στην ανθρωπότητα. Αμερικάνικη πτυτική εφεύρεση. Τρελοαμερικάνη. Το βασιλέα Χουσέιν της Ιορδανίας να κηρύσει την έναρξη των εργασιών της Νέας Βουλής στο Αμάν. Τη Συμφωνία Γαλλίας-Γερμανίας-Λουξεμβούργου. Τον πρωταγωνιστή ταινιών Λάση σε επίσκεψή του σε ορφανοτροφείο. Το αμερικάνικο μάρκετινγκ πρώτη φορά σε ζώο. Διαγωνισμό ψαρέματος για παιδάκια κάτω των 14 ετών στο ζωολογικό κήπο της Ρώμης. Ακούστε προσεκτικά πόσα κιλά ψάρι ψάρεψε το κοριτσάκι που κέρδισε. Σπάνια ντοκουμέντα. Εγγένεια του μετρό του Παρισιού το 1900. Αυτά να τα βλέπουν οι φίλοι μας οι πολιτικοί. Αμέσως μετά πλάνα από τη Διεθνή Έκθεση του Παρισιού της ιδίας περίοδου. Προσέξτε τους αυτόματους διαδρόμους και το τραμ που βρίσκονται μέσα στο χώρο της εκθέσεως. Μακάρι κάποια στιγμή να γίνει και εδώ κάτι τέτοιο. Έχει περάσει ήδη ένας αιώνας. Τέλος, Madame et Monsieur, κλείνουμε με επίδειξη μόδας στο Παρίσι του 1910.